και όλα τα παρελθοντικά live stream, τα οποία αποδεικνύεται το τι γίνεται και το τι δεν γίνεται, δεν μπορεί να λιώσουν τίποτα. Καταλάβεις και το θέμα. Ναι, δεν ξέρω τι έργα θέλουν να δουν και τι έργα θέλουν να κάνουν. Καταφωνεί και οι αμυστοί εργαζόμενοι. Ναι, αυτοί τώρα ανεβάζουν σορτάκια που μου χτυπάνε το μηχανάκι και φωνάζουν τα γνωστά επιφωνήματα. Και που χτύπησε το μηχανάκι, τι κατάλαβες, ρε φίλε? Ναι. Από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα, η συναυλία συνεχίζεται. Όλος ο κόσμος είναι μαζεμένος. Καλό είναι αυτό. Σημαίνει ότι περνάνε καλά. Τώρα να επιχειρήσουμε να χωθούμε προς τα ενδότερα. Πιστεύω ότι θα έχουμε επανάληψη του προηγούμενου σκηνικού. Άμα μπω τώρα στη συναυλία, σίγουρα θα έχουμε επανάληψη. Ναι, κάτσε εκεί, ναι. Εδώ φαντάσου από το φανάρι πέρασα, για ψήλου πήδημα μαζεύτηκαν 10 άτομα και ο ένας μου κλώτησε και το σκούτερ. Και δεν θέλω να πιστεύω ότι έσπασε κάποιο είδους πλαστικό, επειδή φάνηκε στην κάμερα, μετά θα φάει την αγωγή του αναλόγως και του τρόπος. Ναι, γιατί το πολύ, κύριε Λέισον, το βαριέται και ο παπάς. Πρέπει να παίξουμε μπαλίτσα, να είμαστε οικονομικά καλυμμένοι.